Καλησπέρα σας και πάλι. Σήμερα έχω τη μεγάλη τιμή να έχω μαζί μου τον project manager όλου αυτού του εγχειρήματος του Skill Lab, ενός έργου που παρακολουθεί τις δεξιότητες σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ας καλησπερίσουμε λοιπόν τον Κωνσταντίνο Γεωργίου. Πες μας μια καλημέρα. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλουμε να ρωτήσουμε κάτι τον Κωνσταντίνο. Είσαι έτοιμος? Πιο έτοιμος δεν υπήρξα ποτέ. Λοιπόν, θεωρείς ότι οι πολιτικές και τα ευρωπαϊκά προγράμματα Horizon, Erasmus, Digital Europe υποστηρίζουν επαρκώς την ανάπτυξη δικτύων στον κλάδο σου? Ενδιαφέρουσα ερώτηση. Κοίτα, θεωρώ ότι στο παρόν πλαίσιο που γίνονται, που δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση δίνει κάποια χρήματα για έρευνα κλπ. Υπάρχει περιθώριο, δηλαδή είναι απέτηση να γίνει groundbreaking research, να αναπτυχθούν ομάδες, να γίνουν δεξιότητες κλπ. Απλά αυτό που πιστεύω είναι ότι πρέπει αρχικά να γίνεται καλύτερος έλεγχος των πόρων, ώστε όντως οι πόροι που δίνουμε να πηγαίνουν στο να αναπτύσσουν δεξιότητες, να δημιουργούνται ομάδες, ίσως να υπάρχει μια μεγαλύτερη επένδυση σε εκμάθηση δεξιοτήτων μέσα στα προγράμματα. Γιατί, ας πούμε, και στα δικά μας προγράμματα, ναι, μεν μας δίνουν για έρευνα, αλλά δεν εγγυούμεθα εμείς ότι θα μάθουμε νέες δεξιότητες. Οπότε, ό,τι και να κάνουμε είναι δική μας δουλειά το αν θα αναπτύξουμε δεξιότητες. Θεωρώ ότι αυτά τα προγράμματα θα ήταν πιο καλά αν όντως δίνανε κάποια pathways για να αποκτηθούν νέες δεξιότητες εγγυημένα μέσα σε αυτά. Κάποιο workshop, κάποιο course. Οπότε υπάρχει σίγουρα το οποίο είναι καλό, απλά θεωρώ ότι πρέπει να γίνει κάτι πιο structured για να είναι σίγουρη η απόκτηση δεξιοτήτων. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ τον Κώστα. Stay tuned για επόμενες ερωτήσεις.